δύναμη και ο λόγος μου είχε επιρροή κυρίως στα νέα παιδιά, βλέπει το μικρό παιδί τώρα ότι ο κόσμος γελάει. Άρα σου λέει αυτό που μου παρουσιάζουν σαν ιδανικό δεν είναι το σωστό. Σε εισαγωγικά, το ότι είναι σωστό ή όχι είναι μεγάλη κουβέντα. Ενώ δεν είναι κοινώς αποδεκτό, να το πω έτσι. Άρα τους χαλάω τη μαγιά. Ενώ νομίζω ότι έχουν περάσει αυτό που θέλουν. Δηλαδή, αυτό είναι το πρότυπο που πρέπει να ακολουθήσετε. Και έρχομαι εγώ μέσα από το θέατρο και δεν κάνω κήρυγμα. Εγώ παρουσιάζω μια αλήθεια. Την αλήθεια μου που. Όπως τη ζεις εσύ και όπως την αλλά τελικά την αντιλαμβάνονται και τη ζουν και οι υπόλοιποι. Εγώ δεν παίζω. Η κωμωδία για μένα είναι μαθηματικά. Δηλαδή δεν είναι βγήκαμε σκηνή και ό,τι να είναι. Δηλαδή, και αν τα βάλεις κάτω με νούμερα, αυτό που λένε το ποιοτικό, το έντεχνο, οτιδήποτε, είναι το συγκεκριμένο θέατρο που απευθύνεται σε 30 άτομα κάθε βράδυ. Δηλαδή, βλέπεις τώρα μια τέτοια παράσταση σε ένα θέατρο 30 θέσεων που κάνουν 50 παραστάσεις, ας πούμε, τη σεζόν, έτσι. Γιατί είναι και για μικρή διάρκεια αυτά. Άρα βάζει σε όλη τη σεζόν με full θέατρο 1500 άτομα. Τα βάζω ένα βράδυ στο Ελφινάριο. Καταλαβαίνεις μια διαφορά. Ο άλλος κάνει 50 παραστάσεις μέσα σε όλη τη σεζόν με 30 θέσεις από κάτω. Και γεμάτη σου λένε 1500 και τα βάζω σε ένα βράδυ. Πόσες παραστάσεις κάνεις το μήνες? 25. 25 παραστάσεις. Ναι. Το γεγονός ότι γεμίζεις τόσο πολύ δεν πιστεύεις ότι είναι ένας παράγοντας που πυροδοτεί το μίσος απέναντί σου? Ναι, αλλά δεν νομίζω ότι είναι αυτό. Γιατί υπάρχει κι άλλα θέατρα πάνε καλά, εννοώ, και βέβαια πολύ μαζεμένοι. Δεν είναι ένας μόνος του. Τους πειράζει και αυτό που είναι ο Σεφρελής, ας πούμε. Κατάλαβες, και γεμίζει ένα θέατρο. Ρωτάνε κάποιον τώρα ή ακούω που λένε κάποιοι παρουσιαστές, μα δεν τον αποδέχεται, λέει, ο χώρος. Ποιος είναι ο χώρος που δεν με αποδέχεται και ποιος είπε ότι εγώ αυτά που κάνω τα κάνω για το χώρο? Εγώ τα κάνω για το κοινό που έρχεται να με δει και να περάσει καλά. Και προσβάλλουν και το κοινό σου, αν έχεις παρατηρήσει. Και γι' αυτό βγήκα να απαντήσω κιόλας τελευταία φορά. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο ο κόσμος να φοβάται να γελάσει. Αυτός μπορεί να είναι ένας λόγος που με έκανε να βγω και να πω: παιδιά, γελάστε άφοβα. Αυτή είναι η κωμωδία που γίνεται χρόνια, όχι μόνο από εμένα, από όλους τους Έλληνες κωμικούς, από όλους τους ξένους κωμικούς. Αυτή είναι η κωμωδία. Η κωμωδία δεν χρειάζεται ανάλυση. Έχω βάλει τον κόσμο και μου έχει κάνει ερωτήσεις για εσένα. Αν έχεις σκοπό να τα παρατήσεις? Μέχρι στιγμή δεν το σκέφτομαι, γιατί δόξα τω Θεώ έχω πολλή ενέργεια. Και πολύ μακριά, μπράβο αυτό. Εντάξει, πολλή όρεξη για δουλειά. Εδώ μάλλον είναι για την εφορία που σε ρωτάει. Τελικά είναι πλούσιος ο Σεφερλής. Πλούσιος δεν είμαι. Απλά πλούσιος είσαι σίγουρα από τον κόσμο και από την αγάπη. Πλούσιος είμαι από αγάπη πάρα πολύ. Αλλά δεν είμαι πλούσιος γιατί τα χρήματα που βγάζω τα ρίχνω σε παραγωγές φαντασμαγορικές, τα γυρνάω και με ενδιαφέρει να περνάει ο κόσμος καλά και να βλέπει ένα πλούσιο θέαμα. Περνάω καλά εγώ με όλα αυτά που κάνω. Δεν τα κάνω για τα χρήματα. Τα χρήματα έρχονται έτσι κι αλλιώς. Ναι. Πάμε στο θέατρο να μου τα πεις. Πάμε.